Να για μια ενδιαφέρουσα φιγούρα. Σήμερα θα δούμε τον A6 Figuarts Sith Trooper από την ταινία Star Wars The Rise of Skywalker. Βλέπουμε εδώ πέρα τη φιγούρα με όλα τα αξεσουάρ, η πάνω πλευρά, η κάτω πλευρά. Σε αυτή την πλευρά θα δούμε μια φωτογραφία του Sith Trooper. Ορίστε και η άλλη πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Και εδώ έχουμε τη φιγούρα με όλα τα αξεσουάρ της. Καταρχάς έρχεται με τις οδηγίες, όλα είναι στα ιαπωνικά. Και πάμε τώρα να δούμε τα αξεσουάρ της φιγούρας. Κανονικά η φιγούρα έρχεται με τις γροθιές, να τις φοράει ας πούμε, αλλά επειδή είναι πολύ δύσκολο να αλλάξεις τα χέρια σε αυτή τη φιγούρα, πολύ επίφοβο κιόλας, του έχουμε δώσει ήδη τα trigger finger χέρια. Αυτά είναι για να κρατάνε τα όπλα και τα δύο. Και επίσης έρχεται με δύο χέρια που είναι για να κρατάνε τις άκρες των όπλων, κάπως έτσι τέλος πάντων. Καταλάβατε τι εννοώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα όπλα. Αυτό εδώ λέγεται STW48 Blaster. Έχει πάρα πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες και είναι πάρα πολύ όμορφα βαμμένο. Πάμε τώρα στο μεγάλο το όπλο. Αυτό λέγεται FWMB10B Repeating Blaster. Αυτό άμα το δώσουμε, ο Sith Trooper γίνεται Heavy Gunner. Και αυτό εδώ το κομμάτι έρχεται έτσι προς τα πάνω. Μπορούμε να βγάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι και να τοποθετήσουμε το τρίποδα και να είναι κάπως έτσι. Ωραίο, Και τέλος έρχεται με αυτό εδώ το όπλο, το οποίο λέγεται F11ABA Heavy Blaster Cannon. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφα βαμμένο, ασημή μπογιά, κόκκινη μπογιά και μαύρο το υπόλοιπο μέρος του όπλου. Ωραίες καλιστές λεπτομέρειες και αυτό. Και εννοείται όλα αυτά εδώ τα όπλα ο Sith Trooper μπορεί να τα κρατήσει πάρα πολύ άνετα. Λοιπόν, να τα βάλουμε στην άκρη τα όπλα του και να δούμε λίγο τη φιγούρα. Δείχνει πάρα πολύ ωραίος, παιδιά. Το βάψιμο είναι πάρα πολύ καθαρό. Εντάξει, όπως βλέπετε δεν έχει ποικιλία χρωμάτων. Είναι Sith Trooper, οπότε είναι όλος κόκκινος. Το μοναδικό μειονέκτημα αυτής της φιγούρας είναι ότι το κεφάλι του δεν μπορεί να κουνηθεί πάνω κάτω. Μόνο αυτό μπορεί να κάνει, τίποτα άλλο. Και δεν μπορεί να λυγίσει αριστερά και δεξιά. Το πρόβλημα αυτής της φιγούρας είναι ότι ο λαιμός αυτού του σφαιροειδή συνδέσμου είναι μικρός. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο μεγάλος. Αν ξέρετε κάποιον που κάνει 3D printing, μπορείτε να του ζητήσετε να σας κάνει ένα τέτοιο με λίγο μεγαλύτερο λαιμό. Και έτσι μετά ο Sith Trooper θα μπορεί να έχει καλύτερη κίνηση στο κεφάλι. Οπότε ας δούμε τώρα και την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι
περιστρέφεται μόνο αριστερά δεξιά, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, έχουν ένα πολύ ωραίο butterfly σύνδεσμο ακριβώς εδώ. Έχει και αυτήν εδώ πέρα την κίνηση πάνω κάτω στον ώμο, πολύ ωραίο αυτό. Τα shoulder pads είναι προσκολλημένα εδώ στο χέρι, καλό αυτό, μπορείτε να τα σηκώσετε έτσι προς τα πάνω, είναι σε σφαιροειδή άρθρωση όπως βλέπετε και βγαίνουν κιόλας αν θέλετε. Επίσης έχουμε περιστροφή στο δικέφαλο, έχουμε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, αλλά λόγω της πανοπλίας της στολής του τέλος πάντων λυγίζει λίγο παραπάνω από 90 μοίρες. Έχουμε και περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο, έχουμε περιστροφή εδώ στο χέρι και το χέρι λυγίζει μέσα έξω, και αν παίξετε με το σύνδεσμο εδώ θα μπορείτε να κάνετε το χέρι να λυγίζει και πάνω κάτω. Έχουμε περιστροφή εδώ στο θώρακα, αλλά είναι αρκετά σφιχτή. Επίσης ο θώρακας ανεβαίνει λίγο προς τα πάνω, δεν ξέρω αν το είδατε. Κοιτάξτε τώρα πώς θα τον κατεβάσω προς τα κάτω. Ανεβαίνει λίγο προς τα πάνω. Έχει μια πολύ μικρή περιστροφή εδώ στη μέση, και αν λυγίσουμε και από τους δύο συνδέσμους, το σώμα του λυγίζει τόσο προς τα μπροστά, θα αφήσει βέβαια αυτό εδώ το κενό πίσω και μπορεί να λυγίσει και προς τα πίσω. Είμαι ok με αυτό. Ούτως ή άλλως οι Stormtroopers δεν είναι και οι πιο ευκίνητοι χαρακτήρες. Αυτά εδώ τα κομμάτια μπορούμε να τα σηκώσουμε προς τα πάνω. Δεν έχουμε το drop down σύστημα εδώ, αλλά το πόδι μπορεί να έρθει μπρος ως εδώ, νομίζω ότι είναι μια χαρά, πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, διπλό σύνδεσμο στο γόνατο, έρχεται ως εδώ γιατί και πάλι ενοχλεί η πανοπλία του, η στολή του. Και τέλος το πόδι του περιστρέφεται, κινείται πάρα πολύ λίγο προς τα κάτω, σχεδόν καθόλου, έρχεται όμως προς τα πάνω, έχει τέλειο σπάσιμο αστραγάλου και έχει άρθρωση εδώ στα δάχτυλα. Γενικώς έχει εξαιρετική άρθρωση εκτός από το κεφάλι. Και αυτό πιστεύω μπορείτε να το λύσετε εάν πάτε σε κάποιο μαγαζί που κάνει 3D printing. Κατά τα άλλα, παιδιά, η φιγούρα είναι πανέμορφη. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Θα του δώσουμε και ένα όπλο να κρατάει, να φαίνεται ωραίος. Πολύ όμορφη φιγούρα, παιδιά. Η φιγούρα είναι 15 εκατοστά ψηλή. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Stone Collectible Scorpion και δίπλα στο McFarlane Toys Azrael Batman Armor, δίπλα στον Marvel Legends Movie Deadpool και δίπλα στον Mafex Justice League Batman, δίπλα στον Hasbro Star Wars Black Series Darth Vader και δίπλα στον ACH Figuarts Mandalorian με το Beskar Armor. Νομίζω ότι δείχνουν πάρα πολύ ωραία μαζί. Και τέλος δίπλα στον ACH Figuarts Death Trooper και δίπλα στον ACH Figuarts First Order Stormtrooper. Νομίζω, παιδιά, ότι τα λόγια είναι περιττά εδώ. Δείχνουν καταπληκτικά μαζί. Φαίνονται πάρα πολύ ωραίοι και οι τρεις μαζί. Πανέμορφες φιγούρες. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Γενικώς είναι πολύ καλή φιγούρα. Ο οπλισμός του μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πολύ ωραία αξεσουάρ και καθαρό βάψιμο.
Το μόνο μειονέκτημα αυτής της φιγούρας είναι η περιορισμένη κίνηση στο κεφάλι. Αν με κάποιο τρόπο μπορούσαμε να μεγαλώσουμε κάπως το σύνδεσμο του λαιμού, πιστεύω θα διόρθωνε το πρόβλημα. Κατά τα άλλα, η άρθρωσή του είναι πολύ καλή και μπορείτε να το βάλετε σε πολλές δυναμικές πόζες. Όσοι κάνετε army building από Stormtroopers, θα είναι μια καλή προσθήκη στη συλλογή σας. Αυτό ήταν το review μου του ACH Figuarts Sith Trooper. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook για να μαθαίνετε νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια γραφούλα στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τα επερχόμενα βίντεο. Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.